ο Χίτλερ, ο Έλβις και η Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Η σημερινή δημοσκόπηση που σας έβαλα, παιδιά, σαν ερώτηση είναι τι είναι πιο πιθανό, να αναστήθηκε ο Ιησούς ή να ζουν ακόμα ο Χίτλερ και ο Έλβις. Έχουν ψηφίσει μέχρι στιγμής 10 από τα 15 άτομα που έχουν συνδεθεί. Η πλειοψηφία λέει κανένα δεν είναι πιθανό, 10% λέει και τα δύο είναι πιθανά, 20% λέει είναι πιο πιθανό να ζουν ο Έλβις και ο Χίτλερ και 10% λέει να αναστήθηκε ο Ιησούς. Θα σας πω για ποιο λόγο κάνω αυτή τη δημοσκόπηση, γιατί είναι και το θέμα του σημερινού του βίντεο. Είχα μία, ας το πούμε έτσι, διένεξη με έναν τυπά εκεί στο TikTok, ο οποίος όχι, μου λέει, δεν τα πας καλά, είναι πολύ πιο πιθανό να αναστήθηκε ο Ιησούς παρά οτιδήποτε άλλο φαντάζεσαι στον κόσμο. Και του λέω, δηλαδή είναι πιο πιθανό, ας πούμε, να αναστήθηκε ο Ιησούς παρά να παίζουν σκάκι ή ξέρω εγώ πόκερ ο Έλβις και ο Χίτλερ in orbit, γύρω από τη γη, αυτό που λένε οι Αμερικάνοι, ξέρετε. Έχει κυκλοφορήσει μια θεωρία συνωμοσίας πριν πολλά χρόνια ότι ο Έλβις Πρέσλι και ο Χίτλερ είναι ζωντανοί, λέει, και είναι σε έναν διαστημικό σταθμό έξω από τη γη και πίνουν μπύρες, λέει, αράζουν, βλέπουν τηλεόραση, παρακολουθούν τα τεκτενόμενα στην γη και γουστάρουν τη ζωή τους, ξέρεις. Και λέω λοιπόν, στα δικά μου τα μάτια είναι πολύ πιο πιθανό να έχει συμβεί αυτό το σενάριο, έτσι, είναι πολύ πιο πιθανό δηλαδή να ζουν αυτοί οι δύο ακόμα παρά να αναστήθηκε ο Ιησούς. Και μάλιστα το σκεπτικό ποιο είναι, αφού είχε πεθάνει ο Έλβις Πρίσλι, τον είχαν βρει νομίζω στο μπάνιο του εκεί πέρα νεκρό, ξέρω εγώ, το 4% της αμερικανικής κοινής γνώμης, ακόμα και 10 και 20 χρόνια μετά, συνέχιζε να πιστεύει ότι ο Έλβις δεν απεβίωσε και ότι ήταν ζωντανός, και μάλιστα πολλοί έλεγαν ότι τον έβλεπαν σε διάφορα σημεία της Αμερικής. Μέχρι και μερικοί είχαν πει ότι τον είχαν πετύχει στο σπίτι του, στο παλιό το σπίτι, έτσι. Επίσης θα σας πω ότι στην Αμερική οι πιο πολλές πλαστικές επεμβάσεις που γίνονταν μέχρι και πριν από λίγα χρόνια αφορούσαν, δεν θα το πιστέψετε, πλαστική επέμβαση των ανθρώπων προκειμένου, δεν θα το πιστέψετε, προκειμένου να μοιάζουν περισσότερο στον Έλβις Πρίσλι. Κάποια στιγμή φυσικά είχε επικρατήσει και κάποιοι ήθελαν να μοιάζουν και στον Μάικλ Τζάκσον και σε πολλούς άλλους έτσι δημόσιους χαρακτήρες. Και ξέρετε τώρα πώς λέγονται αυτοί όλοι, celebrity σε πάση περιπτώσει, το είπα, το θυμήθηκα. Λοιπόν, αλλά εμένα προσωπικά μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση ότι 4% της αμερικανικής κοινής γνώμης πίστευε ότι ο Έλβις Πρέσλι δεν απεβίωσε ποτέ και ότι εξακολουθούσαν να τον βλέπουν σε διάφορα σημεία στην Αμερική. Εν πάση περιπτώσει όμως, ο Χίτλερ από την άλλη πλευρά είναι αυτός ο οποίος είχε κλειστεί σε ένα υπόγειο καταφύγιο μαζί με την Μπράουν. Εκεί πέρα λίγο καιρό, βασικά τι λίγο καιρό, μία μέρα πριν αυτοκτονήσει, με κιάνιο και ναι, με πιστόλι, λέγεται, εικάζεται, είχε παντρευτεί την Μπράουν μία μέρα πριν, ακριβώς μία μέρα πριν αυτοκτονήσουν. Τώρα θα μου πεις, τι μυαλό κουβαλούσε, κανείς δεν ξέρει, και μετά κάτι λέγανε εκεί πέρα με τις οδοντοστοιχίες του και αυτά, μήπως δεν ήταν ο Χίτλερ, μήπως ήταν κάποιος άλλος. Οι δε Ναζί πρόλαβαν, πήρανε, λέει, τις στάχτες του, γιατί τον είχαν κάψει υποτίθεται, γιατί είχαν μπει μέσα οι Ρώσοι και θέλανε να πάρουν, υποτίθεται, το πτώμα του. Τώρα δεν ξέρω, για να κάνουν επίδειξη, για να δείξουν ότι πέθανε, για να το αποδείξουν, για οτιδήποτε. Και το πρόλαβαν, λέει, πήρανε οι Ναζί τις τάχτες του και φυσικά τις εξαφανίσανε, είτε για να μην τις πάρουν οι Ρώσοι, είτε για να μην υπάρξει από κάποιους άλλους ένα κίνημα το οποίο θα επέτρεπε την λατρεία, σε εισαγωγικά, του Χίτλερ. Απίστευτο. Τώρα, όπως βλέπετε, αυτές είναι δύο θεωρίες συνωμοσίας. Η μία για τον Χίτλερ, ότι δηλαδή συνέχισε να υφίσταται σαν ύπαρξη. Αυτό είναι το κεντρικό νόημα του σημερινού του βίντεο, θεωρία συνωμοσίας. Και ο Έλβις το ίδιο. Και εντωμεταξύ εδώ είναι που ερχόμαστε και σε αυτό το ωραίο το θέμα του Ιησού Χριστού και της Ανάστασης του Ιησού. Γεια σου Ντίο.
Γεια σου χαρά και του Ιησού, το οποίο για μένα είναι το μεγαλύτερο παραμυθάκι που έχει πλαστεί ποτέ από κάποιους. Ο Ιησούς φυσικά και ήταν ιστορικό πρόσωπο. Εννοείται ότι υπήρξε σαν ιστορικό πρόσωπο, όσο και αν κάποιοι δεν θέλουν ποτέ να παραδεχτούν αυτό το πράγμα. Εγώ πιστεύω ότι υπήρξε, ήταν βασιλιάς, απόγονος του Ιούδα από τα Γάμαλα, πράγματα τα οποία δεν θέλουν κάποιοι φυσικά να λέγονται στον αέρα, έτσι. Λοιπόν, και φυσικά έχει βρεθεί μέχρι και τάφος του γιού του Ιησού, του Ιούδα. Πριν λίγα χρόνια είχε ανέβει στο περιοδικό Δαυλός και ήταν λογικό ότι έβαλε το όνομα Ιούδας ο Ιησούς στο παιδί του, γιατί και ο μπαμπάς του λεγόταν Ιούδας. Αφήστε τον μαθητή που τον κάρφωσε και όλα αυτά και τα αργύρια για τα λεφτά. Και σκεφτείτε τώρα, υπάρχουν αυτές οι θεωρίες συνωμοσίας. Η μία είναι για τον Έλβις, η άλλη είναι, γιατί η θεωρία συνωμοσίας είναι για μένα, η Ανάσταση του Χριστού, ότι ένας άνθρωπος πέθανε και αναστήθηκε, έτσι. Για μένα θεωρείται θεωρία συνωμοσίας. Ή ο Χίτλερ ότι αυτοκτόνησε και τελικά δεν αυτοκτόνησε, αλλά διέφυγε στην Αργεντινή, όπου είχαν φτιάξει οι Γερμανοί μια μυστική βάση, και από εκεί στην Ανταρκτική και από εκεί στο φεγγάρι μαζί με τους υπόλοιπους Ναζί και αργότερα με τον Έλβις. Εν τω μεταξύ, παρένθεση, ο Έλβις λέγεται Έλβις Αρών Πρέσλι. Δεν ξέρω αν το ξέρατε. Έλβις Αρών Πρέσλι. Και νομίζω πως πρέπει να έχει και εβραϊκές ρίζες. Δεν το λέω για κακό, νομίζω, γιατί κάνοντας την έρευνα πάνω στον Πρέσλι το ανακάλυψα εντελώς τυχαία. Άρα φανταστείτε τώρα ένας Γερμανός Ναζί και ο Έλβις Πρέσλι ένας Εβραίος να είναι λοιπόν γύρω από τη γη σε ένα διαστημόπλιο και να πίνουν καφέ, έτσι, και να τα λένε. Λοιπόν, ποιες είναι οι πιθανότητες. Αλλά αυτό με τον Ιησού, ότι υπάρχει περίπτωση ένα όν να πεθάνει, να είναι 1-2 μέρες νεκρό, γιατί τόσο ήταν νεκρός. Παρασκευή τον σταύρωσαν, υποτίθεται. Κυριακή πρωί αναστήθηκε, ούτε καν 3 μέρες. 1,5 μερούλα κι αν. Δηλαδή να πεθάνεις, να πάψουν να εφίστανται όλα σου τα ζωτικά τα όργανα, να παίρνουν αίμα, το κυριότερο, έτσι. It defies logic, λένε οι Άγγλοι, έτσι. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο ξεπερνάει τα όρια της λογικής, είναι κάτι το οποίο ξεπερνάει τα όρια της, ας το πούμε έτσι, του common sense, εντάξει, πραγματικά της κοινής λογικής. Δεν μπορείς δηλαδή να είσαι νοήμων άνθρωπος, σκεπτόμενος άνθρωπος και να πιστεύεις ότι ένα «ον» μπόρεσε με τον οποιοδήποτε τρόπο να αναστηθεί. Η Αθανασία μου γράφει ότι όλα είναι πιθανά, αλλά όχι αυτά. Αυτά δεν είναι πιθανά, Αθανασία Νικολαίδου. Πολλά πράγματα είναι πιθανά, όχι όμως αυτά. Και να ήταν αυτά ακόμα εφικτά, δεν υπάρχει κανένας λόγος μετά να φύγεις από την γη, να εξαφανιστείς. Δηλαδή θα μπορούσε να αναστηθεί και να συνεχίσει να πάει στην Αμερική, ξέρω εγώ, και να κάνει στην Αμερική, στην Ινδία, στην Κίνα και καλά. Να πάει και να συνεχίσει εκεί πέρα την διδαχή που υποτίθεται, για αυτόν τον λόγο αναστήθηκε, για να συνεχίσει να κάνει το έργο του, το οποίο ήταν να είναι ιεραπόστολος όλων των εθνών, υποτίθεται, αν και εγώ πιστεύω ότι ήταν ιεραπόστολος των Εβραίων. Σε εισαγωγικά ιεραπόστολος, γιατί το έργο του ήταν να απελευθερώσει τους Εβραίους, καλός για μένα, από τους Ρωμαίους. Αυτός ήταν ο σκοπός του Ιησού. Τώρα, από εκεί και πέρα, ότι μπορούμε να φανταστούμε έναν άνθρωπο να πεθαίνει, να εκχυμώνεται, δηλαδή να χάνει όλους τους χυμούς και μετά από 2 μέρες να ανασταίνεται, αυτό δεν μπορεί να συμβεί. Είναι αποδεδειγμένο σήμερα. Είμαστε 8 δισεκατομμύρια άνθρωποι πάνω στον πλανήτη. Επαναλαμβάνω, 8 δισεκατομμύρια άνθρωποι είμαστε πάνω στον πλανήτη και καθημερινά πεθαίνει κόσμος και κανείς τους δεν ανασταίνεται. Οπότε ποιο ακριβώς ήταν το επίτευγμα που έκανε ο Ιησούς, δεν μπόρεσα μέχρι σήμερα να καταλάβω. Ποιο είναι δηλαδή αυτό το πράγμα που τόσο πολύ εκστασιάζονται μερικοί, γιατί έχουν πάθει πλήση κεφάλου, τους έχουν χαζέψει μερικοί, και εκστασιάζονται και λένε ότι κατήργησε τον Άδη. Δεν έχει κατηργηθεί ποτέ κανένας Άδης από κανέναν Ιησού Χριστό και από κανέναν προφήτη, φωστήρα ή Μεσσία. Γιατί ο Άδης δεν είναι καταργήσιμος. Ο Άδης δεν μπορεί να καταργηθεί από κανένα όν. Ο Άδης έρχεται, παίρνει όλες τις ψυχές και τις ξαναπηγαίνει εκεί που είναι να τις πάει, και από εκεί μετά αυτές τις ψυχές ξανανεβαίνουν, πολύ πιθανόν κάποια στιγμή επάνω να ξαναενσαρκωθούν για να πάρουν τις ανάλογες εμπειρίες που τους αναλογούν σε αυτόν τον κόσμο. Λοιπόν, τηλεοντιό το Χριστό που είδαν, λέει, αναστημένο ήταν σαν μια οπτασία. Ο καθένας μπορεί να γράψει ό,τι θέλει, και τότε ακόμα, των Εβραίων ακριβώς, τότε ακόμα μπορούσε να γράψει ό,τι ήθελες. Εκείνη την εποχή, ξέρετε, δεν υπήρχαν ούτε φωτογραφικές μηχανές, ή υπήρχανε.
επόμενη θεωρία συνωμοσίας για το μέλλον. Μήπως υπήρχαν φωτογραφικές μηχανές? Λοιπόν, εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν ούτε φωτογραφικές μηχανές, ούτε βίντεο, ούτε τίποτα. Επίσης, να σας πω ότι ακόμα και οι φωτογραφίες, ακόμα και αυτό που έχουμε για τον Ιησού Χριστό σαν εικόνα είναι ψέμα. Το οποίο θα το ανεβάσω τις επόμενες ημέρες για να καταλάβετε πως μία θεωρία συνωμοσίας πάτησε πάνω σε μία άλλη. Δηλαδή, η θεωρία συνωμοσίας της Ανάστασης του Ιησού. Το πρόσωπο του Ιησού δεν έχει καμία σχέση με αυτό που σας έχουν δείξει. Ο Ιησούς είναι πολύ πιο πιθανόν να έμοιαζε με μένα παρά με τον Απολλώνιο Τιανέα. Δεν ξέρω αν έχετε δει. Έχει κυκλοφορήσει τώρα τελευταία μια φωτογραφία στο διαδίκτυο τεχνητής νοημοσύνης από το πώς έμοιαζαν οι Εβραίοι, το τονίζουμε, οι Εβραίοι εκείνης της εποχής. Και αυτή η φωτογραφία δείχνει τον μέσο όρο που έμοιαζε ένας Εβραίος και τον μέσο όρο που έπρεπε να μοιάζει και ο Ιησούς λογικά ως Εβραίος. Τον δείχνει μελαχρινό, τον δείχνει με γενιά, δεν είναι καστανόξανθος με μακρύ μάλι μέχρι εδώ κάτω και άσπρο πρόσωπο και λευκή επιδερμίδα να μοιάζει με τον Απολλώνιο. Αυτός ήταν ο Απολλώνιος ο Τιανέας, τον οποίον οι χριστιανοί τον αντέγραψαν και τον καραντέγραψαν προκειμένου να δημιουργήσουν αργότερα, εντάξει, το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Ο καθένας πρέπει να κάτσει να σκεφτεί λοιπόν με λογική αν από αυτές τις θεωρίες που ακούσατε σήμερα ποια μπορεί να ευσταθεί περισσότερο. Ο Έλβις να έζησε λίγα χρόνια μετά. Ο Χίτλερ να μην αυτοκτόνησε, να μην έκανε δηλαδή, να μην ήπια το ωκεάνιο και να μην αυτοκτόνησε μαζί με την αγαπημένη του, ή να αναστήθηκε ο Ιησούς Χριστός. Εγώ θα περιμένω οπωσδήποτε να διαβάσω σήμερα κάτω, μόλις τελειώσει το βίντεο, να διαβάσω τα σχόλιά σας, να δω τι έχετε να μου πείτε. Γιατί είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί θα γράψουν είναι το εξής: ο Ιησούς Χριστός είναι ο ένας και μοναδικός Θεός, ο Υιός του Θεού και το καθεξής. Και τον λατρεύουμε και τον αγαπάμε και έχει αλλάξει όλη μας τη ζωή. Και εγώ πάλι θα τους απαντάω και θα τους λέω: όχι, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Τα ίδια σκατά είμαστε, τα ίδια σκατά ήμασταν, τα ίδια σκατά θα είμαστε. Δεν θα αλλάξει τίποτα στην ανθρωπότητα. Οι άνθρωποι θα συνεχίσουν να είναι ηλίθιοι, μοχθηροί, κακοί, θα συνεχίσουν να είναι απατεώνες, θα συνεχίσουν να εξαπατούν τους ανθρώπους, θα συνεχίσουν να πληγώνουν όσους αγαπούσαν και δεν έχει καταφέρει να αλλάξει τίποτα απολύτως με τη θρησκεία της αγάπης εισαγωγικά. Ένα τελευταίο σημείωμα πριν τελειώσω σήμερα θα ήταν το εξής. Ποιος από τους τρεις έκανε μεγαλύτερο κακό στην ανθρωπότητα? Ο Χίτλερ, ο Ιησούς ή ο Έλβις? Είμαι σίγουρος πως το μεγαλύτερο καλό από όλους το έκανε ο Έλβις. Με τη μουσική του, με την αγάπη που έδωσε στον κόσμο και πήρε φυσικά, αλλά και έδωσε πάρα πολύ αγάπη. Και ο Χίτλερ και ο Ιησούς είναι δύο πραγματικά αντίθετοι πόλοι, γιατί στο σήμερα υποτίθεται ότι ο ένας αντιπροσωπεύει το φως και ο άλλος το σκοτάδι, και όμως εν ονόματι και των δύο, και αν θέλετε με διαψεύδετε, στο όνομα και των δύο έχουν γίνει τα μεγαλύτερα και πιο απάνθρωπα εγκλήματα της ανθρωπότητας. Και στο όνομα του δεύτερου ειδικά, έγινε ένα ακόμα μεγάλο έγκλημα, η καταστροφή του αρχαίου ελληνικού κόσμου. Αν έχετε αντιρρήσεις, μου τις γράφετε κάτω στην περιγραφή. Αυτά από μένα. Εγγραφή στο κανάλι αν σας άρεσε το βίντεο, like αν σας άρεσε, dislike αν δεν σας άρεσε, γιατί είμαι σίγουρος ότι σε πάρα πολλούς φυσικά δεν θα αρέσει, γιατί λέμε την αλήθεια και ο κόσμος δεν θέλει να ακούει την αλήθεια, ο κόσμος θέλει να ακούει παραμυθάκια, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να μεγαλώσετε, δεν είστε 6 χρονών, ούτε 7, ούτε 8, ούτε 10. Ξέρετε, ο Άγιος Βασίλης τελικά δεν υπάρχει. Και όπως δεν υπάρχει ο Άγιος Βασίλης, δεν υπάρχει ούτε σταύρωση, Ανάσταση, ανάληψη του Ιησού στους ουρανούς. Αυτά είναι όλα παραμυθάκια. Για μικρές ηλικίες είναι καλά, αλλά όταν μεγαλώνουμε πρέπει κάποιος να έρχεται να μας λέει: ψ, μεγαλέ, αυτά ξέρεις, σου τα λέγαμε επειδή ήσουν μικρός. Κάποια στιγμή πρέπει λίγο να μεγαλώσεις και να βάλεις τα πράγματα στο μυαλό σου στη θέση τους και να οριμάσεις, γιατί η ζωή έξω είναι δύσκολη και δεν πάει να κάνεις 20.000 στάματα και 30.000 στάματα. Τα σκατά θα έρθουν κατά πάνω σου να σε βρουν, και όσο πιο πιστός θα είσαι, δεν θα είσαι πιο δυνατός. Έτσι νομίζεις.
Την ζωή την καταφέρνεις με τη λογική. Τα βάζεις κάτω όλα και με τη λογική και με το ρεαλισμό τα βγάζεις πέρα. Να πιστεύεις, πίστευε που θες. Στον εαυτό σου, σε κάτι άλλο, ό,τι θες πίστευε. Ότι θα σε βοηθήσει. Ναι. Αλλά ο εαυτός σου θα είναι αυτός ο οποίος θα κάνει το σημαντικότερο έργο. Ο εαυτός σου. Να βασίζεσαι στον εαυτό σου και να πατάς γερά στα πόδια σου. Αυτό τουλάχιστον μας έχει δείξει η ιστορία των Ποντίων, των Κρητών, όλων των Ελλήνων, των Βλάχων, από των νησιωτών μας. Όλοι έχουν δεινοπαθήσει και όσοι είχαν ιστορική γνώση έβαλαν μυαλό και πλέον είναι ρεαλιστές και όπως είπα και πριν πατάνε γερά στα πόδια τους. Όλοι οι υπόλοιποι πετάνε στον 7ο ουρανό. Αυτά από μένα παιδιά, καλό βράδυ σε όλους. Να είστε καλά, περιμένω τα σχόλιά σας. Καληνύχτα.